Σε αυτό τον μπούστι, πού θες να πάω, που το σκάσα. Όχι εσύ ρε Στάφη, ρε Χάρη δεν υπάρχει, δεν μπορεί κάποιος άλλος να κάνει έρευνα. Βέβαια υπάρχει ρε Μαριάννα, αλλά έλα κόψε τα λάκια, κάνε μου τη χάρη τώρα και εσύ σταμάτα να ανακατάβεσαι στη δουλειά μου, έτσι. Αλλά μπράβο. Χάρη μαζί μου. Μια στιγμή. Μπρος. Μπρος λέω, ποιος είναι. Εγώ είμαι Θεοχάρη. Ανάθιμε. Εσύ είσαι ένα κάθαρμα. Εγώ. Και πήρα να σου πω ότι δραπέτευσα από το κλουβί μου. Το ξέρω Αλήτη, το ξέρω. Στο προφτάσανε. Πολύ ωραία. Άρχισε τώρα να κοιτάς πίσω σου. Τι πράγμα. Λέω, κοίτα πίσω σου και θα δεις τη σκιά μου στην πλάτη σου. Θα νιώσεις την ανάσα μου στο σβέρκο σου. Τι λες βρε μαλάκα. Επαναλαμβάνω τις μαλακίες που μου έλεγες εσύ το πρωί. Γιατί εγώ ρε βρωμιάρη βίασα μια φορά τη γυναίκα σου πάνω στη μαστούρα μου. Εσύ όμως μπαινοβγαίνεις στο κελί μου και με βιάζεις με τους τραποκισμούς, τις απειλές και τις φαλιάρες σου. Αλλά ως εδώ και μη παρέκει. Βγήκα για να σε σκοτώσω, Θεοχάρη. Η ρώσικη ρουλέτα αρχίζει τώρα και για σένα, μπάσταρδε. Μονάχα που οι δικές μου σφαίρες γράφουνε όλες το όνομά σου. Θα σε σκοτώσω κι ας πεθάνω κι εγώ την ίδια στιγμή. Λίγο με νοιάζει. Δεν θα προλάβεις ρε κάθαρμα γιατί θα σκοτώσω εγώ πρώτος. Θα σε καθαρίσω Ανάθιμε. Και χαίρομαι που το σκάσες. Χαίρομαι γιατί μου δίνεις την ευκαιρία να σε καθαρίσω με τα ίδια μου τα χέρια. Μ' ακούς κάθαρμα. Μ' ακούς τρε! Τι σου είπε ο Αράθιμος. Βλακίες μου είπε. Τίποτα δεν μου είπε. Οι δικές μου σφαίρες γράφουνε όλες το όνομά σου, Θεοχάρη. Όλες το όνομά σου. Το όνομά σου.